Καλησπέρα, καλή διασκέδαση. Πάτα τον ντάς και κοίτα μόνο μπροστά. Monster Strider έχω πατήσει ξανά. Σε κυνηγάω, δεν έχεις πολύ HP. Όταν σε φτάσω μία ρεστάστο, δεν υπάρχει επιλογή. Ναι! Κέντρα και βάργα μόνο, τελεπορτ εγώ. Κι αν 5 άτομα μπροστά μου ξαναδώ, δεν θα ψαρώσω, κάνω target στη στιγμή. Ψάχνω το healer να του ρίξω τη σιωπή. Ένας εγώ, 5 μαζί, κι όμως δεν μου φάγαν ούτε το CP. Τελεπορτ εγώ. Κι αν 5 άτομα μπροστά μου ξαναδώ, δεν θα ψαρώσω, κάνω target στη στιγμή. Ψάχνω το healer να του ρίξω τη σιωπή. Ένας εγώ.